Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο είχαμε ένα άσχημο συμβάν για μας εδώ σαν υπηρεσία. Είχαμε τη διακοπή νερού στο παράλιο Άσος. Τι έγινε εκεί, πώς ξεκίνησε μάλλον το πρόβλημα. Το πρόβλημα ξεκίνησε όταν δεν λάβαμε έγκαιρα ειδοποίηση από το σύστημα τηλεχειρισμού, ώστε να παρέμβουμε και να μεγαλώσουμε την παροχή στις υδατοδεξαμενές. Αυτό δεν λειτουργήσε, μας άργησαν οι δεξαμενές και από εκεί πέρα δεν μπορούσαμε, λόγω της μεγάλης ζήτησης νερού, δεν μπορούσαμε να προλάβουμε την κατανάλωση. Αναγκαστήκαμε να διακόψουμε την διάθεση του νερού, ενώ δεν είχαμε πρόβλημα στην παροχή, για να μπορέσουμε να γεμίσουμε τις δεξαμενές και όταν θα έχουμε νερό να έχουν όλα τα σπίτια και όχι μόνο τα κοντινά. Λυπούμεθα πάρα πολύ, ζητάμε συγγνώμη και από τους παραθεριστές και ιδιαίτερα από τους επιχειρηματίες μας και ελπίζουμε τις επόμενες μέρες για το υπόλοιπο της ζωής να μην το ξαναδοποιήσουμε, επαγρυπνούμε. Έχουμε ήδη βάλει άνθρωπο εκεί ξέχωρα από το μηχανισμό τηλεειδοποίησης να ενημερώνεται και να μας ενημερώνει και εμάς για το τι συμβαίνει ώστε να χρειαστεί να παρέμβουμε. Οι μικροβλάβες που είχαμε ήταν δευτερευούς σημασίας. Ουσιαστικά το σύστημά μας με τις παρεμβάσεις που έχουμε κάνει, το σύστημα μεταφοράς λειτουργήσε αρκετά καλά. Οι παρεμβάσεις λοιπόν που κάναμε και η προετοιμασία που κάναμε για το καλοκαίρι, όπως είχα πει και σε παλιότερη συνέντευξή μας, είναι τουλάχιστον σε 3 σημεία αλλαγές αρκετών μέτρων των δικτύων μεταφοράς που είχαν συχνά σπασίματα. Επίσης, τοποθέτηση εξαριστικών μέσα στο ποτάμι, ώστε να μην έχουμε τα συνήθη σπασίματα που είχαμε τα προηγούμενα χρόνια. Και νομίζω γι' αυτό τα πήγαμε καλά και μέχρι τώρα. Δυστυχώς όμως, όπως ανέφερα το προηγούμενο συμβάν, μας έβγαλε εκτός προγράμματος. Θα ήθελα να πω ακόμα ότι τις ώρες αυτές που εμείς αντιμετωπίζαμε το πρόβλημα και ήμασταν εκεί, δεχτήκαμε πάρα πολλά τηλεφωνήματα. Εγώ κατανοώ την αγανάκτηση και των επαγγελματιών και των παραθεριστών, όπως είπα. Δεν βοηθάνε όμως σε τίποτα. Ούτε η ύβριση εκείνη την ώρα, ούτε τα απανωτά τηλέφωνα βοηθάνε. Θέλουμε ηρεμία. Εκείνη την ώρα χρειαζόμαστε όλη ηρεμία για να μπορέσουμε να σκεφτούμε και να βρούμε την καλύτερη λύση. Πραγματικά σε αυτό το σημείο δεν βοηθηθήκαμε καθόλου. Θα έλεγα πιεστήκαμε, αποτέλεσμα να κάνουμε και κάποια λάθη από αυτά τα τηλεφωνήματα που δεχτήκαμε και με τον τρόπο που τα δεχτήκαμε. Τέλος πάντων, αν θέλετε, δείξτε καρτερικότητα. Όλοι καταλαβαίνετε ότι όταν είναι ψύχρεμος κάποιος και νυφάλιος, λειτουργεί καλύτερα.